Δεν χωράμε πουθενά, φίλε. Παντού περισσεύουμε. Είδε. Τόσο λίπος έχει μαζευτεί. Φίλες και φίλοι, είμαστε στην εποχή της Ελλάδας που ακούγεται το «και η πίζα γέρνει αλλά δεν πέφτει». Υπόθηκε από τον μηχανικό της οικοδομής που χτιζόταν δίπλα στην οικοδομή που κατέρευσε στα πετράλαινα. Είμαστε στην Ελλάδα του «πάμε και όπου βγει», όπου υποτίθεται είπε ο μηχανοδηγός της αμαξοστοιχίας του εγκλήματος των τεμπών. Είμαστε στην εποχή που έγινε μια στραβή στη Βάρδια, Ρεναδούρου, στο έγκλημα στο μάτι. Θέλω να θυμάστε κάτι, και είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Η ανθρωπότητα, όλοι εμείς, είμαστε απόγονοι εκείνων που ακούγοντας το θρώισμα στα χόρτα υπέθεταν ότι ήταν ο θηρευτής τους. Κάποιο λιοντάρι, κάποια λεοπάρδαλης και όχι ο άνεμος. Όποιος υπέθετε τον άνεμο και ήταν λιοντάρι δεν άφησε απογόνους. Και είμαστε σε μια εποχή δύσκολη, την έχουμε περιγράψει πολλές φορές εδώ από την εκπομπή μας και θα κινηθεί αυτή η εκπομπή θέλοντας και μεταφέροντας τους κόδωνες του κινδύνου μπροστά στα μάτια σας και στα αυτιά σας. Γιατί υπάρχει ένα χαρακτηριστικό το οποίο διαπνέει αυτόν τον λαό πάνω από 100 πια και χρόνια, 200 αν θέλετε να το ξεκινήσουμε από την εποχή της Ελληνικής Επανάστασης, και αυτό το χαρακτηριστικό είναι ο διχασμός. Πριν από καιρό, διαβάζοντας έναν εξαίρετο κύριο στο διαδίκτυο που παρουσιάζει από την πλευρά της δεξιάς την ιστορία του εμφύλιου πολέμου, έκανε μία παρουσίαση του θανάτου του Άρη Βελουχιώτη με ένα εξαιρετικό τρόπο, θα έλεγα χωρίς να απανθρωποποιήσει το ζήτημα όλο. Το έθετε μέσα στις ιστορικές τους βάσεις και από κάτω υπήρχαν σχόλια που δεν μπορούσα να τα διανοηθώ ότι τα γράφουν άνθρωποι στην Ελλάδα σήμερα του 2026. Κακώς βέβαια, γιατί η Ελλάδα του 2015 με το δήθεν ναι ή όχι στο ευρώ είναι μια πολύ πρόσφατη ιστορία. Σε εκείνη την ανάρτηση έγραψα ότι η χολή του διχασμού τρέχει μέσα στο αίμα των Ελλήνων και ότι για μένα παραμένει αδιανόητα με τα όσα έχει τραβήξει αυτός ο τόπος αυτό να συνεχίζεται και να υπάρχουν συνεχιστές αυτό που μας έχει καταστρέψει σε μια διαρκή πορεία έκπτωσης εθνικών απολειών, ουσιαστικής απώλειας της εθνικής κυριαρχίας, της όποιας ανεξαρτησίας, μέσα από άθλιες, ανέξοδες, αδιέξοδες, ηλίθιες ιδεολειψίες. Προχθές στην εκπομπή μιλούσα για το πώς τα SS, τα SA, οι κομμουνιστές κομισάροι γύρω τους, όπως και στο κίνημα της τεχνοκρατίας στον Καναδά, πρώτα απ' όλα αυτό που κάνανε ήταν να απανθρωποποιήσουν τον ίδιο τους τον εαυτό για να μπορέσουν να διαπράξουν τα όποια εγκλήματα και να μπορούν να διαχωρίσουν τον εαυτό τους ως μία ελίτ
που θεωρεί τους άλλους ανθρώπους από άλλες φυλές υπανθρώπους. Το δυστύχημα και το αναγνωριστικό το ότι αυτό συνέβη στην περίοδο και συμβαίνει προφανώς στο Ισραήλ, στη Γάζα, μέσα από τις επίσημες τοποθετήσεις μελών της κυβέρνησης Νετανιάχου, δείχνει ότι αυτό το δηλητήριο της απανθρωποποίησης είναι απλωμένο και θεωρώ ότι είναι απλωμένο και μέσα στον καθένα μας. Θα κάνουμε λοιπόν μια επίσκεψη όχι τόσο μόνο στην ιστορία την τότε, αυτό που θέλω να συζητήσω για την στρατηγική της έντασης, να ξαναθυμηθούμε τι ακριβώς σημαίνει αυτό και να κάνουμε ταυτόχρονα και σε δεύτερο χρόνο αυτόν τον παραλληλισμό των πραγμάτων με την ελληνική πραγματικότητα. Πριν μιλήσουμε λοιπόν για τις βόμβες, για τα δίκτυα και για τα γκαζάκια που δυστυχώς έφεραν έναν άδικο θάνατο και που όποια κι αν είναι η πολιτική τοποθέτηση του καθένα, θεωρώ ότι μπροστά στο θάνατο είμαστε ίσοι, πλούσιοι και φτωχοί. Απέναντι στα σχόλια που γράφονται π.χ. ένας λιγότερος δεξιός, δεν μπορώ να φανταστώ το μέγεθος της βλακείας ενός ανθρώπου που σκέφτεται με αυτόν τον τρόπο. Πριν φτάσουμε λοιπόν εκεί, πρέπει να μιλήσουμε για το χώμα. Γιατί καμιά στρατηγική ένταση δεν φυτρώνει στο κενό. Χρειάζεται έδαφος και το έδαφος είναι μια συγκεκριμένη κοινωνία σε μια συγκεκριμένη στιγμή. Ας κοιτάξουμε λοιπόν κατάματα την Ελλάδα και τον Έλληνα του σήμερα, χωρίς παρηγοριά και χωρίς υπερβολή. Είμαστε ένας λαός σε μια υπόκοφη οργή που δεν βρίσκει διέξοδο. Μια οργή που δεν γίνεται λόγος, δεν μετασχηματίζεται σε πολιτική πράξη, μένει βουβή, συγκεντρωμένη στα στομάχια όλων μας και είμαστε ένα λαός κουρασμένος από τις αδιεξόδους που τον οδήγησαν δεκάδες φορές η υποτιθέμενη πολιτική αρχηγή του, όχι τυχαία, τα έχουμε συζητήσει εδώ, εξαθλιωμένος στην καθημερινότητά του, όπως το αποδεικνύουν οι αριθμοί, οι πραγματικοί αριθμοί που αφορούν την τεράστια πλειοψηφία του 85% αυτού του λαού, που έχει χάσει, και αυτό είναι το πιο σοβαρό και το βαρύτερο, έχει χάσει την εμπιστοσύνη στον ίδιο τον εαυτό. Όταν ένας άνθρωπος πάψει να πιστεύει ότι μπορεί ο ίδιος μαζί με τους διπλανούς του να αλλάξει κάτι, έχει αρχίσει ήδη και ψάχνει για το σωτήρα. Και ο τόπος που ψάχνει για τους σωτήρες είναι ο τόπος που είναι έτοιμος για τον πισίστρατο. Στο τέλος αυτής της ιστορίας θα σας εξηγήσω γιατί τη στρατηγική της έντασης δεν την εφήβρανε ούτε το ΝΑΤΟ, ούτε η Μοσάντ, ούτε η CIA, ούτε κανένας από όλους αυτούς, αλλά όπως και όλα τα υπόλοιπα, γιατί δεν θέλω να ξεχνάμε ότι η δημοκρατία γεννήθηκε μέσα στην Ελλάδα, κράτησε μόνο μισό αιώνα σε 2.500 χρόνια ιστορίας και ότι σε αυτό τον τόπο γεννηθήκανε και οικοδομήθηκαν όλα τα πολιτεύματα της τυραννίας, της ολιγαρχίας, της βασιλείας. Όλα εδώ γεννήθηκαν. Δεν είμαστε μόνο ο τόπος της δημοκρατίας και αυτό το ξεχνάμε. Όπως βεβαίως θα έλεγα ότι δεν έχουμε δημοκρατία και όχι μόνο επειδή κυβερνά ο κύριος Μητσοτάκης
Το έχω πει επανειλημμένα. Ο κύριος Μητσοτάκης δεν είναι η αιτία, είναι το αποτέλεσμα. Και παρατηρήστε ότι όλοι οι πολιτικοί, ήτα και όμικρον γιώτα, που αντιστρατεύονται αυτά που συμβαίνουν σήμερα, λένε στο να δούμε το πρόσωπο του κύριου Μητσοτάκη. Το πρόβλημα στην Ελλάδα, όπως και στη Δύση, αλλά στην Ελλάδα ζούμε, και μάλιστα σε ένα κράτος που από χώρα έγινε χώρος, που όπως μας λέει ο κύριος Βενιζέλος, το σύνταγμά του πλέον δεν διασφαλίζει και δεν υπάρχει κρατική κυριαρχία, άρα και λαϊκή κυριαρχία. Κανένα από τα πολιτικά κόμματα, και το εννοώ, δεν συζητάει για το δομικό πρόβλημα της Ελλάδας. Είπαμε λοιπόν ότι είμαστε σε αυτό το χώμα και η υλική βάση αυτής της απελπισίας που χαρακτηρίζει την εποχή μας και το λαό μας δεν είναι μυστήριο. Μας μιλούν για ανάπτυξη, αλλά η ανάπτυξη αυτή δεν είναι ένας καρπός παραγωγής, ένας καρπός εξόρυξης. Δεν βγαίνει από εργοστάσια και από εφευρέσεις. Δεν βγαίνει από αγροτική παραγωγή και ανάπτυξη περιφερειακή. Βγαίνει από το ίδιο το λίπος αυτού του λαού. Από το σπίτι του που έγινε ενέχειρο και όλων των υπολείπων τα σπίτια τα οποία έγιναν αλλουνού ιδιοκτησία και πληρώνουμε το ενίκιο του έμφυα. Βγαίνει από τον τουρισμό που πουλάει τον τόπο κομμάτι-κομμάτι. Βγαίνει από τους μισθούς που συμπιέζονται. Βγαίνει από τα κοινά αγαθά που ξεπουλούνται. Είναι ένα τεράστιο κέρδος αντλημένο από την εξάντληση του πληθυσμού και όχι από κάποια πραγματική οικονομία, και γι' αυτό ο μέσος άνθρωπος βλέπει τους δείκτες να λάμπουν και την τσέπη του να αδειάζει και δεν καταλαβαίνει γιατί του δείχνουν τον μέσο όρο ενός πλούτου που δεν τον αγγίζει. Είναι χρεοκοπημένος, είναι αποκλεισμένος από κάθε άνθηση που ακούει στις ειδήσεις. Και πάνω σε αυτό το έδαφος στέκεται μια εποχή πολιτικής ρευστότητας και μια κυβέρνηση την οποία την ακολουθεί μια τελείωτη σειρά σκανδάλων. Ένας δημόσιος κατάλογος, μπορείτε να πάτε στο σκανδαλοπέντια.gr, τα αριθμοί είναι γύρω στα 159, έτσι, 150 και ανεβαίνουν διαρκώς. Και εδώ συμβαίνει κάτι διαβολικό, θα έλεγα. Όταν τα σκάνδαλα γίνονται τόσα, πάβουν να μετρούν. Η υπερπληθώρα γίνεται νάρκωση, όπως ο πολίτης χάνει το λογαριασμό, μουδιάζει και το επόμενο σκάνδαλο δεν το σοκάρει πια. Και σε ένα λαό που είναι κουρασμένος, μουδιασμένος και δίχως εμπιστοσύνη στον εαυτό του, το να τον αποπρασανατολίσεις είναι πάρα πολύ εύκολο. Του γυρίζεις το βλέμμα από την άδεια τσέπη προς τα έξω, προς τα εθνικά κυριαρχικά δικαιώματα που είναι υποδιακινδύνευση, και η απειλή κάθε τι που θα μπορούσε να θεωρηθεί έτσι είναι το πιο παλιό φάρμακο, όταν μέσα στον ίδιο το λόγο υπάρχει σιωπή. Και σε αυτό ακριβώς το χώμα, την υπόκοφη οργή, την απελπισία, την άργη και την αναζήτηση σωτήρα, πέφτουν τρία γκαζάκια. Μια κυβέρνηση που έχει κάθε λόγο να αποπροσανατολίσει δεν θα τα αφήσει να πάνε χαμένα. Θα τα χρησιμοποιήσει και θα ψάξει για ηθικούς αυτουργούς, όχι εκεί που άναψε φωτιά, αλλά ανάμεσα σε εκείνους που τις ασκούν κριτική. Θα μετατρέψει μια πραγματική τραγωδία σε ένα εργαλείο. Αυτό είναι το χώμα που φυτρώνει εύκολα το ψέμα, δεν φυτρώνει εύκολα η αλήθεια, είναι το χώμα που θερίζεται εύκολα μέσα από τον φόβο. Γι' αυτό πριν μιλήσουμε για τον επόμενο σπόρο, πρέπει να μιλήσουμε για τον ίδιο τον τόπο. Πάρα πολύ σωστά εδώ με επισημαίνουνε, μην ξεχνάς τι έγινε την περίοδο του COVID.
τον διχασμό. Ανεμβολίαστοι, εμβολιασμένοι, ψεκασμένοι, αψέκαστοι κτλ. Και δεν θέλω να ξεχάσετε επίσης την προβοκάτσια της Μαρφίν. Ευχαριστώ, Αλεξανδράκο μου. Λοιπόν, την προβοκάτσια της Μάρφιν. Την ημέρα που 1,5 εκατομμύριο, ένας τεράστιος λοιπόν εκεί κόσμος ήταν, θα έλεγα, έτοιμος για να επαναστατήσει και να ανατρέψει αυτό το σάπιο σύστημα των σάπιων ανθρώπων που μείνουν ατιμόρυτοι. Και τελικά βάλαν φωτιά και κάψαν 3 ανθρώπους. Οπότε πάμε στη στρατηγική της έντασης. Τι σημαίνει πρώτα απ' όλα? Αυτή η λέξη γεννήθηκε στην Ιταλία στα τέλη της δεκαετίας του 60 και από τότε δεν έπαψε ποτέ να μας αφορά. Strategia della tensione. Η στρατηγική της έντασης δεν είναι ένα ιστορικό ατύχημα κλεισμένο στα βιβλία. Είναι μια μέθοδος και να θυμάστε ότι οι μέθοδοι δεν πεθαίνουν, ταξιδεύουν. Ας το ορίσουμε καθαρά, γιατί όποιος ακούει πρέπει να την κρατήσει στο χέρι σαν εργαλείο και όχι σαν σύνθημα. Η στρατηγική της έντασης σημαίνει μια πολιτική πρακτική όπου η βίαιη σύγκρουση δεν καταστέλλεται αλλά ενθαρρύνεται, όπου κάποιος αφήνει ή ακόμα χειρότερα τροφοδοτεί τον τρόμο με σκοπό ψυχρό και υπολογισμένο να δημιουργήσει ένα γενικό κλίμα ανασφάλειας ώστε ο φοβισμένος πολίτης να ζητήσει μόνος του καταφύγιο σε μια ισχυρή εξουσία. Τα τρομοκρατικά χτυπήματα μετασχηματίζουν τον φόβο σε νόμισμα και με αυτό το νόμισμα αγοράζεται η συνένεση για πράγματα που σε καιρό ηρεμίας κανείς δεν θα δεχόταν. Σημαίνει περισσότερη αστυνόμευση, λιγότερα δικαιώματα, την ανταλλαγή της ελευθερίας με την υπόσχεση της ασφάλειας, κάτι το οποίο δεν σημαίνει μόνο στην περίοδο αυτή που συζητάμε στις δεκαετίες του 60, ξεκινάει από το 2001 και μετά την επίθεση στους δίδυμους πύργους, όπου μπαίνει το ερώτημα δημοκρατία, μάλλον λιγότερη δημοκρατία, λες και το βάζεις σε κάποιο ζύγι και λες περισσότερη, λιγότερη, ή ασφάλεια. Και είναι ακριβώς και το ίδιο που σήμερα ισχύει στην Ευρώπη. Όπως και να το κάνουμε. Κλειδί όλης της υπόθεσης, και το λέμε από τώρα γιατί σε αυτό θα καταλήξουμε, είναι πως ο τρόμος δεν χρειάζεται να είναι κατασκευασμένος για να χρησιμεύσει. Η ένταση θερίζεται από όπου και αμφιτρώνει. Και αυτό το ξεχνάμε συνεχώς. Το ξεχνάμε γιατί στο μυαλό μας ζητάει πάντα ένα συγγραφέα πίσω από κάθε γεγονός. Προτιμά έναν κακό σχεδιαστή από το ανούσιο χάος, επειδή τον σχεδιαστή μπορεί να τον καταλάβει, να τον φοβηθεί, να τον πολεμήσει. Και θα δούμε πως αυτή ακριβώς η ανάγκη για ένα συγγραφέα είναι πιο εφορική πάνω στην οποία σπέρνεται η στρατηγική της έντασης. Στην Ιταλική μήτρα, να δούμε τα εργαλεία, ας βρούμε το στόχο, γιατί χωρίς αυτό όλα μοιάζουν με μια παράλογη βαρβαρότητα. Στην Ιταλία υπήρχε το ισχυρότερο κομμουνιστικό κόμμα όλης της Δύσης. Στην κορύφωσή του, την εποχή του Μπερλίνγκουε, είχε 2.300.000 μέλη. Ήταν ένας στους 3 ψηφοφόρους. Ο στόχος ήταν ένας και απαράβατος, να μην αγγίξει ποτέ αυτό το κόμμα την κεντρική εξουσία και να μείνει η Ιταλία αγκυροβολημένη στο δυτικό νατοϊκό στρατόπεδο, ή τουλάχιστον έτσι θεωρητικά. Γιατί ο ευρωκομμουνισμός δεχόταν την Ευρώπη των λαών και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ιταλίας κάθε άλλο καμία σχέση δεν είχε με τη Σοβιετική Ένωση όπως είχε το δικό μας. Ανήκει και είναι δημιουργός αυτό που λέμε του ευρωκομμουνισμού. Όμως για να το πετύχει το σύστημα ανέχθηκε τη διαφθορά ως τίμημα του αντικομμουνισμού. Και όταν η πειθό δεν έφτανε, κατέφυγε στον τρόμο. Η βία λοιπόν δεν ήταν αυτός ο σκοπός, ήταν η πειθό.
όταν το μέσον θα γίνει και μένει ώστε η μισή πολιτική της ζωή της χώρας να είναι εκτός παιχνιδιού. Για να μετρήσουμε το μέγεθος σε 12 χρόνια, σε αυτό που ονομάζονται τα χρόνια του μολυβιού, και όταν λέμε μολυβιού δεν εννοούμε βέβαια το μολύβι που γράφουμε, αλλά τη φράση έτσι που στην ταινία του Εσκομπάρ του έλεγε λεφτά ή μολύβι, εννοούσε τις σφαίρες. Καταγράφηκαν πάνω από 4.000 τρομοκρατικές ενέργειες με την ακροδεξιά να ευθύνεται για τα 2/3 των επιθέσεων, για τους περισσότερους νεκρούς, με κορύφωση τη σφαγή στο συνδρομικό σταθμό της Μπολόνια το 1980 με 85 νεκρούς. Ήταν η βαρύτερη όλων. Ο όρος στρατηγική της έντασης γεννήθηκε μέσα στο αίμα και στις δικαστικές αίθουσες και όχι σε θεωρίες. Στις 12 Δεκεμβρίου του 1969, μία βόμβα σκάει στην Εθνική Τράπεζα στην Πιάτσα Φοντάνα του Μιλάνου. 17 νεκροί, 88 τραυματίες. Η πρώτη αφήγηση, η βιαστική, η βολική, φόρτωσε την ευθύνη στους αναρχικούς. Χρειάστηκαν χρόνια, δίκες και ομολογίες για να αποκαλυφθεί το αντίστροφο, πως πίσω από την σφαγή της Πιάτσα Φοντάνα στέκονταν τα νεοφασιστικά δίκτυα του Ordine Nuovo με τη συνέργεια και τη συνενοχή και την ανοχή των μυστικών υπηρεσιών. Δεν ήτανε άλλος τρομοκράτης, ήτανε ο δυτικός, ο δημοκρατικός δάκτυλος που σκόρπιζε τον όλεθρο και τον χρέωνε στην αριστερά. Και πίσω από αυτά υπάρχει ένα όνομα που η Ευρώπη το έμαθε μόλις το 1990. Τη λέξη Γκλάντιο. Ένας μυστικός στρατός stay behind, δηλαδή μένω πίσω από τις γραμμές, που είχε στηθεί υπό την αιγίδα του ΝΑΤΟ και της CIA, δήθεν για να αντισταθεί σε μια σοβιετική εισβολή και που στην πράξη μετατράπηκε σε μια μηχανή εσωτερικής χειραγώγησης, στελεχωμένη κατά κύριο λόγο από πρώην φασίστας, ακροδεξιούς και δεξιούς. Την ύπαρξή της την ομολόγησε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός ο Τζούλιο Ανδρέοτη από το βήμα της Βουλής και έκλεισε το λόγο του με μια φράση που πρέπει να την κρατήσουμε ακέραιη. Το δίκτυο παραμένει. Δεν είπε υπήρξε, είπε παραμένει. Και δεν το λένε μόνο οι επικριτές, το ομολόγησαν οι ίδιοι στρατηγοί. Ο Βίτο Μιτσέλη, ο επικεφαλής της Ιταλικής Στρατιωτικής Πληροφόρησης ή της Στρατιωτικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, κατέθεσε πως η οργάνωση σχηματίστηκε σε μυστική συμφωνία με τις Ηνωμένες Πολιτείες στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ. Ο στρατηγός Τζαντέλιο Μαλέτη, πρώην ανώτατος αξιωματικός των μυστικών υπηρεσιών, δήλωσε πως η ΣΥΑ έδωσε την άρρητη έγκρισή της σε μια σειρά βομβιστικών επιθέσεων στην Ιταλία τη δεκαετία του 70. Αυτά δεν είναι υπόνοιες αντιπάλων, είναι καταθέσεις των ίδιων των ανθρώπων που κρατούσαν το μαχαίρι. Και υπάρχει και μια ομολογία που συμπυκνώνει ολόκληρη τη φιλοσοφία της μεθόδου από τον νεοφασίστα Βιζέντζο Βιτζιγουέρα, καταδικασμένο για τη βόμβα στο Πατεάνο, όπου είπε με μια ειλικρίνεια που παγώνει πως όταν ανήκει στη δεξιά δεν πρέπει να χτυπήσεις το κράτος ή τους εκπροσώπους του. Πρέπει να χτυπήσεις απλούς πολίτες, γυναίκες, παιδιά, αθώους, έξω από τον πολιτικό στίβο, για να αγκάσεις τον λαό να στραφεί στο κράτος και να ζητήσει ο ίδιος μεγαλύτερη ασφάλεια. Και για να μην νομίζει κανείς πως αυτά τα πράγματα μένουν στη σφαίρα της φαντασίας, το πλέον αποχαρακτηρισμένο σχέδιο Northwoods, που το αμερικάνικο επιτελείο κατέθεσε το 1962 και που ο τότε πρόεδρος των ΗΠΑ Κέννεντι απόρρεψε, προέβλεπε μαύρο πάνω στο άσπρο, σκηνοθετημένες τρομοκρατικές επιθέσεις σε αμερικάνικες πόλεις, την αρπαγή αεροσκάφους το οποίο να χρησιμοποιηθεί και να πέσει κάπου στο κέντρο μιας πόλης, στη Φλόριντα ή οπουδήποτε αλλού, για να κατηγορηθεί η Κούβα.
Αν διαβάσει κανένας το σχέδιο Norwich, τραβάει τα μαλλιά της κεφαλής του, για να μην πω τίποτα άλλο. Τα κράτη λοιπόν σχεδιάζουν τέτοια στα χαρτιά. Αυτό είναι τεκμήριο και δεν είναι υπόνοια. Ποιος τα συντόνιζε όλα αυτά στη σκιά όσον αφορά την Ιταλία? Μια μυστική μασονική στοά, η Πεντούε, προπαγάντα ντουε του Λίτζιο Ζέλη, ενός συνεργάτη του Μουσολίνη, συνεργάτη του Άγγλωτον της CIA, και όταν αποκαλύφθηκε ο κατάλογος των μελών το 1981, βρέθηκαν μέσα πάνω από 1.000 ονόματα, στρατηγοί, αρχηγοί μυστικών υπηρεσιών, βουλευτές, δημοσιογράφοι, τραπεζίτες, ένα κράτος μέσα στο κράτος, που είχε σχεδιάσει ανάμεσα στα υπόλοιπα και πραξικοπήματα. Ανάμεσα στα μέλη και με αριθμό μητρώου 1816, ένας νεαρός τότε επιχειρηματίας του Μιλάνου, ο Σίλβιο Μπερλουσκόνι. Και όταν ο τραπεζίτης της Στοάς και του Βατικανού, ο Ρομπέρτο Κάλβι, ο τραπεζίτης του Θεού, βρέθηκε κρεμασμένος κάτω από τη γέφυρα της Blackfriars στο Λονδίνο το 1982 με τις τσέπες γεμάτες τούβλα, το μήνυμα ήταν ξεκάθαρο σε όποιον ήθελε να το διαβάσει. Διαφθορά, συν μαφία, συν Βατικανό, συν μυστικές υπηρεσίες ισούται με απόλυτη ατιμωρησία. Το πιο ανδριχιαστικό κομμάτι, γιατί η στρατηγική της έντασης δεν δούλεψε μόνο από τα δεξιά, είναι όταν ο Άλντο Μόρο, ηγέτης της Χριστιανικής Δημοκρατίας, ο αρχιτέκτονας του ιστορικού συμβασμού, δηλαδή του σχεδίου, το Ευρωκομμουνιστικό Κόμμα της Ιταλίας να μπει στην κυβερνητική εξίσωση σε μια εποχή ακυβερνησίας. Ο ηγέτης δηλαδή των Χριστιανοδημοκρατών. Ήταν ο άνθρωπος που μπορούσε και προσπάθησε να σπάσει αυτόν τον αποκλεισμό. Το Μάρτιο του 1978, την ημέρα ακριβώς που η νέα κυβέρνηση με τη στήριξη των κομμουνιστών θα έπαιρνε ψήφο εμπιστοσύνης, οι ερυθρές ταξιαρχίες τον απήγαγαν, τελικά τον σκότωσαν όλη τη φρουρά του και ύστερα από 55 μέρες τον δολοφόνησαν. Και ο ιστορικός συμβασμός πέθανε μαζί του. Θα πρέπει να διαβάσετε κάποια στιγμή ίσως στο βιβλίο του Νίκου Κλιτσίκα, τη συνέντευξη που έχει πάρει από τον Φραντζεσίνη, τον αρχηγό, τον ιδρυτή των ερυθρών ταξιαρχιών, για να κατανοήσετε πώς οι ερυθρές ταξιαρχίες υπό την επικεφαλίδα του Μορέτη, ασύλληπτου, ήρθε σε συνεργασία με τις μυστικές υπηρεσίες όπως Μοσάτ, ΣΥΑ, ΜΙΑ κλπ. Εκεί λοιπόν η αριστερά παίρνει το δικό της ρόλο, η ελεγχόμενη, και σκότωσαν τον μόνο άνθρωπο και το δικαιολόγησαν ότι το κράτος έκτακτης ανάγκης θα πρέπει να μην υπάρξει και φυσικά απαξιώσαν συνολικά τον χώρο τους. Και φυσικά μένουν ερωτήματα, όπως όταν ο αξιωματικός των υπηρεσιών Καμίλου Γκουλιέλμι, που βρέθηκε ανεξήγητα κοντά στον τόπο της ενέδρας εκείνο το πρωί, η παράξενη αδράνεια του κράτους για 55 ημέρες, το ότι διέμεινε ο Μόρο σε οίκημα που νίκιαζαν οι μυστικές υπηρεσίες της Ιταλίας, αλλά όπως καταλαβαίνετε η μορφή αρκεί. Τα δύο άκρα, το άκρο δεξιό μπουμπουνιτό και η ακροαριστερή απαγωγή, έκλεισαν τη λαβίδα πάνω στο ίδιο αποτέλεσμα. Καμιά αριστερά στην κυβέρνηση, ισχυρότερο κράτος και η Ιταλία δεμένη στο ΝΑΤΟ. Υπάρχει ένα επεισόδιο που δείχνει καθαρά και πέρα από κάθε θεωρία πόσο διάτρητη είναι αυτή η μεβράνη ανάμεσα στο κράτος, στο υπόκοσμο, τον οποίο θα τον δούμε μετά, και την τρομοκρατία. Τον Απρίλιο του 1981, 3 χρόνια μετά την δολοφονία του Μόρου, οι ίδιες ερυθρές ταξιαρχίες απήγαγαν στην Νάπολη έναν άλλον χριστιανοδημοκράτη, τον Τσίρο Τσιρίλο, τον άνθρωπο που κρατούσε στα χέρια του τα δισεκατομμύρια της ανοικοδόμησης μετά τον σεισμό της Ιρπίνιας. Και τότε το κράτος, που για το Μόρο είχε κηρύξει δεν διαπραγματευόμαστε ποτέ με τρομοκράτες και τον άφησε να πεθάνει, έκανε ακριβώς το αντίθετο. Κορυφαίοι πολιτικοί της χριστιανοδημοκρατίας και άνθρωποι των μυστικών υπηρεσιών επισκέφθηκαν στη φυλακή τον αρχιμαφιόζο της Καμόρα, Ραφαέλο Κούτολο, και του ζήτησαν μεσολαβήσει
με τους αντάρτες για να απελευθερωθεί ο Τσιρίλο. Και απελευθερώθηκε ύστερα από 89 μέρες έναντι λίτρων 1,5 δισεκατομμύριο λιρέτες και ο Κουτόλο πήρε, λέγεται, τη χαλάρωση της αστυνομικής πίεσης και πήρε και τον έλεγχο των εργολαβικών της ανοικοδόμησης της Νάπολης. Δείτε την αντίθεση, καθίστε την, γιατί το Μόρο που απειλούσε να φέρει την αριστερά στην εξουσία, το κράτος δεν λύγησε, για τον Τσιρίλο που κρατούσε τα συμβόλαια, το κράτος τον έστωσε φραπέζι μαζί με τη μαφία. Και το δεν διαπραγματευόμαστε δεν ήταν ποτέ αρχή. Ήταν μια επιλογή. Και όποιος μπήκε στο δωμάτιο εκείνο, υπηρεσίες, κόμμα, καμόρα, μιλούσαν την ίδια γλώσσα. Και κρατήστε αυτή την εικόνα, θα τη ξανασυναντήσουμε ξανά στα ελληνικά. Όταν το κράτος θα κρύβει τους στόχους του σε δικογραφίες του οργανωμένου εγκλήματος. Και έρχεται το φινάλε που πουλήθηκε ως θρίαμβος. Το 1991 καταρρέει η Σοβιετική Ένωση. Το Ιταλικό Κομμουνιστικό Κόμμα διαλύθηκε. Και ξαφνικά όλο το μεταπολεμικό Ιταλικό σύστημα, η χριστιανοδημοκρατία, οι σοσιαλιστές του Κράξη, όλο το πλέγμα που κυβερνούσε αδιάκοπα από το 1945 και ύστερα, πάβει να εξυπηρετεί. Η διαφθορά που ήταν ανοιχτή όσο κρατούσε μακριά τους κομμουνιστές γίνεται τώρα στην εποχή της παγκοσμιοποίησης και του Μάστριχ, θυμηθείτε, 1991. Ασήκω το βάρος. Και τότε ξεσπά η επιχείρηση καθαρά χέρια. Μάνι πουλίτα. Οι δίκες της διαφθοράς μέσα σε 2 χρόνια ισοπεδώνουν όλη την παλιά πολιτική πράξη. Διαλύθηκαν οι χριστιανοδημοκράτες, διαλύθηκαν οι σοσιαλιστές, οι σοσιαλδημοκράτες, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ιταλίας. Διαλύθηκε κυριολεκτικά όλο το πολιτικό σύστημα. Και αυτό που αποκαλέστηκε κάθαρση. Αλλά δεν ήταν κάθαρση, ήταν αναδιάταξη. Η Μάνε Πουλίτη τιμώρησε τα πρόσωπα, όχι τις δομές. Δεν άγγισε ποτέ την Κλάντιο, την Πεντούε, το Βατικανό, τη μαφία. Άλλαξε το προσωπικό και άφησε το κτίριο όρθιο. Το πραγματικό αποτέλεσμα, κάτω από την ρητορική της ηθικής, ήταν η πειθάρχηση της Ιταλίας στον νεοφιλελευθερισμό, το ξεπούλημα της μεγάλης κρατικής βιομηχανίας, με εκατομμύρια εργαζόμενους απολυμένους, τη συμπίεση των μισθών, την ένταξη στο ευρώ. Πειθάρχησε τελικά ο λαός και η βιομηχανία. Και μέσα από τις τάχτες αναδύθηκε ο άνθρωπος με τον αριθμό 1816 της στοάς Πεντούε, ο κύριος Μπερλουσκόνη, για 20 χρόνια εξουσίας. Όσο για το σύμβολο της κάθαρσης, τον αδιάφθορο εισαγγελέα Αντώνιο Ντι Πιέτρο, που έστειλε δεκάδες και χιλιάδες στα δικαστήρια, ο ίδιος έφτασε να καταγγέλλεται για 56 ακίνητα. Ο καθαριστής δεν ήταν καθαρός. Ο καθαρισμός ήταν επιλεκτικός. Και κρατήστε αυτό το σχήμα, γιατί πολλές συμπτώσεις συμβαίνουν σε αυτόν τον τόπο. Αν το σκεφτείτε λιγάκι. Και θα το ξανασυναντήσουμε στην κρίση, στα σκάνδαλα που στιβάζονται, όταν ένας λαός που ζητάει κάθαρση, ζητάει ένα σύμβολο που εμφανίζεται με μια ρητορική, ούτε δεξιά, ούτε αριστερά, μόνο ηθική, και από πίσω το πραγματικό πρόγραμμα να είναι η συμμόρφωση. Το Ιταλικό εργαστήριο δεν εξήγαγε μόνο τις βόμβες. Εξήγαγε και τον τρόπο που μπορείς να ξυλώσεις ένα παλιό κόσμο στο όνομα της αρετής. Θέλω να κάνω μια ένωση των δύο, από το προηγούμενο δηλαδή, το προηγούμενο μισάωρο. Μιλήσαμε για το τι σημαίνει η στρατηγική της έντασης, πώς διοργανώθηκε από τις μυστικές υπηρεσίες, πώς εκδηλώθηκε μέσα από την άκρα δεξιά και την άκρα αριστερά στην Ιταλία, πώς έφερε το τελικό χτύπημα στον παλιό κόσμο της μεταπολεμικής Ιταλίας και διέλυσε χριστιανοδημοκράτες, σοσιαλιστές, σοσιαλδημοκράτες, το Κομμουνιστικό Κόμμα που ήταν το μεγαλύτερο της Δυτικής Ευρώπης, ο εμπνευστής του ευρωκομμουνισμού, Ενρίκο Μπερλίνγκουε, και βεβαίως για τον εισαγγελέα, τον Αντώνιο Ντι Πιέτρο, όπου έστειλε χιλιάδες στα δικαστήρια από τους πολιτικούς που ήταν αναμειγμένοι με τη μαφία και τα διάφορα σκάνδαλα της εποχής, αλλά τελικά προσπάθησε να κάνει ένα πολιτικό κόμμα το οποίο πήγε άπατο και τελικά κατέληξε ο ίδιος να καταγγέλλεται
για 56 ακίνητα που βρέθηκαν στην ιδιοκτησία του και που ήταν άδειλοι οι πόροι ακριβώς πώς βρέθηκαν αυτά τα ακίνητα. Ο καθαριστής λοιπόν δεν ήταν καθαρός και ο καθαρισμός ήταν επιλεκτικός και τα βάζουμε αυτά σε σύγκριση με αυτή την πολιτική ρευστότητα σήμερα στην Ελλάδα, με ένα κόμμα το οποίο βοά από τα συνεχή σκάνδαλα, από τον νεποτισμό, από την αδιαφορία του, από τα σύστολα ψεύδη. Πίστευα ότι ο Τσίπρας ήταν ο μεγαλύτερος ψεύτης που έχει περάσει στην ελληνική πολιτική ιστορία μετά από τον, δεν ήταν ψεύτης αλλά μεγάλος λαοπλάνος, τον Ανδρέα τον Παπανδρέου, αλλά αυτό με τον Μητσοτάκη δεν έχει όρια και τους συγκυβερνώντες μαζί του. Λοιπόν, σαν να βρίσκονται στο απειρόβλητο των πραγμάτων για οτιδήποτε κάνουν. Εξήγησα επίσης ότι το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι δομικό. Τα πολιτικά κόμματα, οι όσοι αντιπολιτεύονται, δεν εξετάζουν δομικά το ζήτημα. Θεωρούν ότι αν τελειώσει ο Μητσοτάκης, τελειώσει και θα επιστρέψουν σε μια Ελλάδα τραλαλό. Μάλιστα. Ο Μητσοτάκης είναι το αποτέλεσμα. Δεν είναι η αιτία. Και πάμε εδώ να έρθουμε τώρα στην Ελλάδα, αφού περάσαμε από την Ιταλική Γκλάντιο, δηλαδή το στρατό που έμεινε πίσω, τις μυστικές υπηρεσίες και τους οργανωμένους λοκατζίδες. Αν νομίζουμε λοιπόν ότι αυτές είναι ιταλικές ιστορίες, η Ελλάδα δεν ήταν θεατής, ήταν το πρώτο εργαστήριο. Από τα 1954 και για δεκαετίες λειτουργούσε στη χώρα μας ένα παρακλάδι του ίδιου δικτύου με την κωδική ονομασία Κόκκινη Προβιά. Ήταν ένας μυστικός αντικομμουνιστικός στρατός, χωμένος μέσα στις ειδικές δυνάμεις, με τον οπλισμό του θαμμένος σε κρυσφύγετα στα βουνά, στημένος από τις μετεμφυλιακές κυβερνήσεις δεξιάς σε συνεργασία με τη CIA. Και αυτό δεν είναι μια υπόθεση εργασίας, είναι κάτι τεκμηριωμένο. Υπάρχει το έγγραφο της 25ης Μαρτίου του 1955 με τις υπογραφές του Αμερικανού στρατηγού, του τότε αρχηγού του Γενικού Επιτελείου του Κωνσταντίνου Δόβα, του Πρωθυπουργού Αλέξανδρου Παπάγου, που επιβεβαιώνει τη συμφωνία για το μυστικό στρατό. Και υπάρχει και μια διαρκής ομολογία, κάποια εποχή, από τα κύλη της εξουσίας. 30 Οκτωβρίου του 1990, ο Ανδρέας Παπανδρέου δήλωσε πως όσο ήταν πρωθυπουργός, ανακάλυψε ότι στην Ελλάδα δρούσε ένας μυστικός στρατός του ΝΑΤΟ, όμοιος με την Ιταλική Γκλάντιο, και ότι υποτίθεται έχει δώσει την εντολή να διαλυθεί. Ο τότε Υπουργός Άμυνας, ο Ιωάννης Βαρβιτσιώτης, επιβεβαίωσε από το βήμα της Βουλής πως οι πληροφορίες ήταν αληθινές, ότι η CIA πράγματι είχε στήσει ένα απόρριτο δίκτυο, το οποίο υποτίθεται διαλύθηκε το 1988, και το είπε έτσι αόριστα. Λεγόταν ότι έχει διαλυθεί. Όμως ο Αμερικανός πρώην πράκτορας, ο Φίλιπ Έιτζι, είχε γράψει ήδη από το 1987 πως καμιά άλλη δραστηριότητα της υπηρεσίας του δεν συνδεόταν σαφέστερα με την δυνατότητα της ιστορικής αποσταθεροποίησης διαφόρων χωρών ή πολλών χωρών. Ξέρουμε για την εκτεταμένη εκλογική νοθεία του 1961, που την πιστοποίησε αργότερα ανεξάρτητη επιτροπή. Ξέρουμε πως η παρακρατική Καρφίτσα διοργάνωσε την δολοφονία του Λαμπράκη, και η σύνδεση με την Ιταλία δεν είναι μεταφορική. Η Ελλάδα των συνταγματαρχών και πρότυπο και σχολείο ήταν για την Ιταλική ακραδεξιά. Τον Απρίλιο του 1968 οι πραξικοπηματίες κάλεσαν στην Αθήνα καμιά 50 Ιταλούς ακροδεξιούς για να δούνε από κοντά και σε άμεση συνεργασία με τη ΣΥΑ πώς είχε γονατιστεί η ελληνική αριστερά. Και λίγο αργότερα ένα πρωτόγονο κύμα τυφλής βίας και βομβιστικών χτυπημάτων έπληξε την Ιταλία. Το εργαστήριο εξήγαγε τη μέθοδο, το ερώτημα του Ανδρεώτη στέκεται και εδώ στα ελληνικά. Το δίκτυο παρέμεινε. Και τώρα, πριν προχωρήσουμε, οφείλω να σταθώ σε μια διάκριση που χωρίζει αυτό που λέμε σοβαρή έρευνα από το παραλήρημα. Η μεγαλοφυΐα της στρατηγικής της έντασης δεν ήταν ποτέ κυρίως ότι πήγαινε το κράτος το ίδιο και φύτευε κάθε βόμβα. Ήταν το κράτος γνώριζε, άφηνε, θέριζε, στο παρασκήνιο οργάνωνε. Άλλο πράγμα να ανάβεις τη φωτιά και άλλο πράγμα να τη φερίζεις. Το πρώτο πράγμα απαιτεί μια σελίδα και μια αλυσίδα από εντολές, ονόματα, χρήματα, δικογραφίες, και είναι ισχυρός ο ισχυρισμός και χρειάζεται και ισχυρή απόδειξη. Το δεύτερο συμβαίνει στο φως, μπροστά στις κάμερες, και δεν χρειάζεται να είναι καμία συνωμοσία που
Να τη διακρίνεις για να τη δεις. Το λέω καθαρά, για να μην παρεξηγηθώ και για να μην παρεξηγήσετε. Δεν ισχυρίζομαι, ούτε πρόκειται να ισχυριστώ, ότι τα καζάκια της Θεσσαλονίκης τα οργάνωσε κάποιος τέτοιους μηχανισμούς. Το πώς εργαλειοποιείται από την εξουσία είναι ένα διαφορετικό θέμα. Το όνομα του δράστη είναι ο πειρασμός. Όποιος πηδάει από την επιφάνεια και δείχνει αντικυβερνητική επίθεση, στο άρα την οργάνωσε κρυφά η κυβέρνηση, κάνει ακριβώς το ίδιο λάθος που κάνει και ο φοβισμένος Δήμος, κλειδώνει το συμπέρασμα πριν προλάβει να ρωτήσει. Εμείς δεν θα το κλειδώσουμε, θα την κρατήσουμε ως μορφή, στο φως, ανοιχτό. Ας πάμε λοιπόν στο σήμερα, γιατί το ερώτημα του Ανδρεώτη παραμένει. Υπάρχει το δίκτυο στην Ελλάδα του 2026. Μια απάντηση με δικαστική σφραγίδα. Δεν μιλάμε για θαμμένα και σφίγγετα όπλων στα βουνά, μιλάμε για το κατασκοπευτικό λογισμικό του Predator, για την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών. Αμέσως μετά τις εκλογές του 2019, ο Κυριάκος Μητσοτάκης έθεσε την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών υπό την άμεση εποπτεία του, υπό την ευθύνη του ανιψιού του Γενικού Γραμματέα, του τότε Γενικού Γραμματέα του Πρωθυπουργού, του Γρηγόρη Δημητριάδη. Τοποθετώντας τον νεοδιοικητή, αφού πρώτα άλλαξε τον νόμο για τα κριτήρια επιλογής. Την ίδια περίοδο, 2020, άρχισαν να δραστηριοποιούνται οι εταιρείες των δύο ομίλων που τη συντελέξα, που εμπορεύονταν το Predator. Ξέρουμε για τη δίκη, ξέρουμε για τα μολυσμένα νομίσματα και πώς επιχειρήθηκε η παγίδευση εκατοντάδων τηλεφώνων. Ξέρουμε για το ότι η Αρχή Προστασίας Δεδομένων πιστοποίησε τους στόχους που ήταν δημοσιογράφοι, υπουργοί της ίδιας κυβέρνησης, στελέχη της αντιπολίτευσης, δικαστές, εισαγγελίες, ανώτατοι αξιωματικοί, επιχειρηματίες, υψηλόβαθμοι αστυνομικοί. Και βεβαίως αυτή η ιστορία βρίσκεται ακόμα σε εξέλιξη με τις δηλώσεις που έχει κάνει ο Ταλ Ντίλιαν ότι έχει υπογράψει συμφωνία με το ελληνικό κράτος για την αγορά του Predator, δεν την έχει εμφανίσει. Φημολογείται ότι επέρχεται κάποια τροπολογία που θα τον απαλλάξει από αυτό. Αλλά είμαι υποχρεωμένος από την άλλη πλευρά να πω το εξής, γιατί η κυβέρνηση αρνείται ότι πήρε ποτέ και αγόρασε το Predator. Αλλά εδώ η ιστορία αγγίζει το κόκαλο, γιατί ανάμεσα στους παρακολουθούμενους ήταν και η υποστράτηγος Πινελόπη Μινιάτη, πρώην διευθύντρια των εγκληματολογικών εργαστηρίων της αστυνομίας, η γυναίκα που είχε αναλάβει να εξετάσει το κινητό του δολοφονωμένου δημοσιογράφου του Γιώργου Καραϊβάς. Την παρακολουθούσαν ταυτόχρονα και η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών και το Predator. 18 μέρες αφού του ξεκίνησε η νόμιμη παρακολούθηση από την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών, ξεκίνησε και η παρακολούθηση της υποστρατήγου. Και δέχτηκε το ένα μετά το άλλο απειλητικό μήνυμα. Πώς θα έχει την τύχη του Καραϊβάζ, του Γκόλια και των άλλων, πώς θα τη σκοτώσουν με 19 σφαίρες. Το τρίκο, όπως κατέθεσαν στη δίκη, ήταν να εντάσσουν τους αριθμούς των στόχων με άσχετες δικογραφίες για το οργανωμένο έγκλημα. Τι σημαίνει αυτό? Γιατί είναι η καρδιά της υπόθεσης. Η Υπηρεσία Πληροφοριών σε αυτή την ιστορία δεν παρακολουθούσε εγκληματίες, παρακολουθούσε αυτούς που κυνηγούσαν εγκληματίες. Τη δικαστική εξετάστρια ενός κινητού ενός δολοφονημένου δημοσιογράφου. Και το έκανε κρύβοντας μέσα στους φακέλους του οργανωμένου εγκλήματος. Να η μεμβράνη. Και να το σημείο όπου κάποιο μέρος του κράτους και ο υπόκοσμος και εκείνοι που τους ερευνούν γίνονται συγκοινωνούντα δοχεία. Τώρα, κάνουμε ένα άλμα. Κάνουμε ένα άλμα για να ξεκινήσουμε την ίδια ιστορία μέσα από ένα άλλο φίλτρο. Υπάρχουν χώρες όπου το οργανωμένο έγκλημα εμφανίζεται ως αποτυχία του κράτους. Υπάρχουν όμως και χώρες που το οργανωμένο έγκλημα μοιάζει με παλιό κρατικό εργαλείο που κάποια στιγμή ιδιωτικοποιήθηκε.
Στην Ελλάδα το ερώτημα δεν είναι μόνο ποιος σκότωσε, ποιος εκβίασε, ποιος προστάτευε τα νυχτερινά κέντρα, ποιος έβαζε βόμβες, ποιος πλήρωσε συμβόλαια θανάτου. Το βαθύτερο ερώτημα είναι αν η ελληνική νύχτα γεννηθήκε πραγματικά έξω από το κράτος ή αν σε στιγμές ιστορικές κρίσιμες μεγάλωσε στη σκιά του. Και η απάντηση δεν βρίσκεται βέβαια μόνο στους φακέλους της Ελλάς της δεκαετίας του 90. Ούτε μόνο στα ρεπορτάζ για μπράβο, προστασίες, μπαρμπουτιέρες, νονούς και καθαρίσματα λογαριασμών. Η αρχή βρίσκεται πολύ πιο πίσω. Στο κράτος που οικοδομήθηκε μετά την κατοχή, μέσα στη βία του εμφυλίου, υπό ξένη επιτήρηση, με θεμέλιο βέβαια όχι τη συμφιλίωση, αλλά την αντικομμουνιστική εκαθάριση. Και από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας. Όχι από τον ονό της νύχτας, αλλά από τον εθνικόφρονα χρήσιμο παράνομο. Όχι από τα Καλάσνικοφ, αλλά από το πιστοποιητικό κοινωνικών φρονημάτων. Όχι από τον μπράβο της παραλιακής, αλλά από το χαφιέ της ασφάλειας. Και όχι από την Greek Mafia, αλλά από το μετεφιλιακό κράτος. Παρακράτος. Μετά το 1945, ο αντικομμουνισμός στην Ελλάδα δεν είναι απλώς πολιτική θέση. Ήταν βιογραφικό προσόν, ήταν κοινωνικό διαβατήριο, ήταν μέσο πρόσληψης, επιβίωσης, ανέλυξης, προστασίας, ήταν μηχανισμός παραγωγής νομοφροσύνης. Και θα με καταλάβετε πάρα πολύ καλά τι λέω, μόλις ολοκληρώσουμε αυτό που συζητάμε. Σε ένα κράτος που έβγαινε από την κατοχή, τα Δεκεμβριανά, τη Βάρκιζα και τον εμφύλιο πόλεμο, και επιμένω γιατί αυτό φτάνει μέχρι σήμερα. Η γραμμή ανάμεσα στον αστυνόμο, τον πληροφοριοδότη, τον παρακρατικό, τον τραμπούκο και τον πολιτικό πελάτη δεν ήταν ποτέ καθαρή. Ο αντικομμουνισμός λειτουργήσε σαν ηθικό πλυντήριο. Όποιος είχε λερωμένο παρελθόν μπορούσε να ξαναβαπτιστεί ως εθνικόφρον. Όποιος είχε βία στα χέρια του μπορούσε να γίνει ξαναχρήσιμος. Και όποιος ήξερε πρόσωπα, γειτονιές, οικογένειες, καφενεία, εργοστάσια, σωματεία, μπορούσε να γίνει το αυτή της ασφάλειας. Η χώρα δεν ξαναχτίστηκε απλώς. Ξαναχτίστηκε ως κράτος φρονημάτων. Και το κράτος φρονημάτων δεν χρειάζεται μόνο νόμους, χρειάζεται και ανθρώπους. Χρειάζεται εκείνον που θα καταδώσει, εκείνον που θα παρακολουθήσει, εκείνον που θα σπάσει την απεργία, εκείνα που θα φοβερήσει τον αριστερό δάσκαλο, τον εργάτη, τον φοιτητή, τον συνδικαλιστή, τον συγγενή του εξόριστου. Χρειάζεται τον άνθρωπο που μπορεί να κάνει αυτό που το κράτος επίσημα θέλει, αλλά δεν θέλει να υπογράψει. Το ανεπίσημο χέρι. Κρίσιμη λεπτομέρεια είναι ότι αυτό το κράτος ασφάλειας δεν ήταν αποκλειστική ελληνική κατασκευή. Προηγουμένως είδαμε ότι η επιχείρηση Γκλάντιο υπογράφηκε την περίοδο της πρωθυπουργίας του Παπάγου, μεταξύ του Αμερικανού στρατηγού και του Έλληνα αρχιστράτηγου. Το 1945 στη Βουλή των Κοινοτήτων, ο Υπουργός Εξωτερικών Έρνεστ Μπέβιν δήλωσε ότι με συμφωνία της ελληνικής κυβέρνησης η British Police Mission, δηλαδή η αποστολή της Βρετανικής αστυνομίας, είχε πλήρες εξουσίες οργάνωσης και διοίκησης στην ελληνική αστυνομία και τη χωροφυλακή. Σε διορισμούς, προαγωγές, μεταθέσεις, με την τελική ευθύνη να παραμένει μόνο τυπικά στην ελληνική κυβέρνηση. Αυτό δεν ήταν απλώς βρετανική επιρροή, ήταν θεσμική καθοδήγηση ενός μηχανισμού ασφάλειας, στην οποία εκείνη τη στιγμή διαμορφωνόταν το μεταπολεμικό ελληνικό κράτος. Έτσι η χωροφυλακή δεν ήταν απλώς ένα σώμα μιας τάξης. Ήταν ένας μηχανισμός σε μια χώρα που αποτελούσε κρίσιμο αντικομμουνιστικό προγεφύρωμα της Δύσης. Αυτό σημαίνει ότι η εσωτερική καταστολή δεν είναι μόνο ιστορική υπόθεση. Ήταν ενταγμένη, όπως πάντα είναι ενταγμένη, στην ευρύτερη γεωπολιτική αρχιτεκτονική. Και θέλω να σκεφτείτε εδώ τα σύγχρονα διακυβεύματα. Ο αντικομμουνισμός έγινε επάγγελμα γιατί είχε αγορά. Είχε αγορά γιατί το ίδιο το κράτος, με διεθνή ενθάρρυνση, το μετέτρεψε σε προϋπόθεση νομιμότητας. Σήμερα το κράτος της παρανομίας, της ανομίας, με όλα αυτά που έχουν συμβεί, το ξεπούλημα, τις παράνομες απορροφήσεις τραπεζών και. Έχουμε την επίφαση της μονιμότητας. Από το Δοσύλλογο λοιπόν στον Εθνικόφρονα.
Ο παλιός συνεργάτης μπορούσε να είναι ο νέος αντικομμουνιστής. Και ο παλιός καταδότης μπορούσε να γίνει πληροφοριώτης της νέας τάξης. Και ο παλιός άνθρωπος της βίας μπορούσε να γίνει ο υπερασπιστής του εθνικού κορμού, όπως λέει και ο Παπακοσταντίνου. Και έτσι η νομιμοφροσύνη έγινε ασυλία και η ασυλία έγινε επάγγελμα. Και το δίκτυο, όταν αλλάζουν εποχές, δεν εξαφανίζεται. Αναζητά νέα χρήση. Και έτσι πάμε 20 χρόνια μετά, όταν το παρακράτος βγαίνει στο φως με τη δολοφονία του Γρηγόρη Λαμπράκη το 1963, που αποτελεί το κλασικό ελληνικό υπόδειγμα. Όχι επειδή ήταν η πρώτη πολιτική βία, αλλά ήταν η πρώτη πολιτική βία που αποκάλυψε τη δομή. Ακροδεξιοί δράστες, ένα τρίκυκλο, μια δημόσια επίθεση, αστυνομική παρουσία και στη συνέχεια μια ανάκριση που αρχίζει να ξετυλίγει δεσμούς αστυνομίας, χωροφυλακής, στρατού, ακροδεξιών παρακρατικών κύκλων. Και η δολοφονία Λαμπράκη προκάλεσε την πολιτική κρίση, τη μαζική λαϊκή αντίδραση και αποκάλυψε αυτό που πολλοί γνώριζαν, αλλά το κράτος αρνιόταν. Ότι υπήρχε ένα παρακράτος που λειτουργούσε όχι αναγκαστικά έξω από το κράτος, αλλά μέσα στις ανοχές του. Είναι αιτία που φεύγει και ο Κωνσταντίνος Καραμέλης στο εξωτερικό ως Τριανταφυλλίδης. Αυτό είναι το καθοριστικό σημείο. Για το παρακράτος δεν είναι μια απλώς συμμορία. Είναι συμμορία με την αίσθηση της κάλυψης. Είναι βία με πολιτική αυτοπεποίθηση και είναι ο δράστης που πιστεύει ότι δεν δρά μόνος του, ακόμα και αν δεν έχει γραπτή εντολή. Είναι ο μπράβος της ιδεολογίας και είναι ο άνθρωπος που ξέρει ότι από πάνω δεν θα κλάψω όταν θα κάνει μια βρωμική δουλειά. Η υπόθεση Λαμπράκη μας δείχνει κάτι που επιστρέφει ξανά και ξανά στην ελληνική ιστορία. Ο μηχανισμός δεν χρειάζεται πάντα να δίνει εντολή. Αρκεί να δημιουργεί το κλίμα. Να ανοίγει χώρο, να αφήνει σήματα, να αποσύρει την προστασία από ένα στόχο και να προσφέρει προστασία στο δράστη. Και εκεί βρίσκεται και η ουσία του παρακράτους. Δεν είναι πάντα στην άμεση διαταγή, αλλά στην προεγκεκριμένη ατιμωρησία. Είπαμε για την μεταπολεμική Ελλάδα μέσα από τις δημόσιους μηχανισμούς ασφάλειας, παράλληλα έζησε τους μυστικούς, όπως ήταν η επιχείρηση Γκλάντιο, που έγινε πρώτα στην Ιταλία από τον Ανδρεώτη το 1990 και στην Ελλάδα από τον Υπουργό Άμυνας τον Γιάννη Βαρβιτσιώτη. Ακόμα και αν αφήσει στην άκρη κάποιος τις φορτισμένες ερμηνείες γύρω από την Γκλάντιο, το θεμελιώδες συμπέρασμα παραμένει. Υπήρξε μια λογική μυστικής εσωτερικής άμυνας, όπου ο εχθρός δεν ήταν μόνο εξωτερικός, ήταν κύρια εσωτερικός. Αριστερός ήταν, κομμουνιστής ήταν, ύποπτος ήταν, κοινωνικά μη ελεγχόμενος. Και αυτό έχει τεράστια σημασία, διότι ένα κράτος για δεκαετίες σκέφτεται τον εσωτερικό του αντίπαλο ως υπαρξιακή απειλή. Τότε η παρανομία μπορεί να εμφανιστεί ως προληπτική άμυνα και η παρακολούθηση να γίνει ασφάλεια, όπως το Predator, η προβοκάτσια να γίνεται σταθερότητα και η πολιτική βία να μετασχηματίζεται σε εθνικό καθήκον, επειδή υπάρχουν πολλοί ηλίθιοι και από τις δύο πλευρές. Και ο φάκελος τότε γίνεται όπλο. Και ο παράνομος τον υπηρετεί με τον σωστό τρόπο, γίνεται πραγματικά χρήσιμος. Η δημοκρατία μπορεί να έχει σύνταγμα, φίλες και φίλοι, αλλά το παρακράτος έχει μνήμη. Όταν το 1974 πέφτει η Χούντα και υποτίθεται επανέρχεται η δημοκρατία και τα κόμματα νομιμοποιούνται, ο δημόσιος αντικομμουνισμός χάνει τη θεσμική του ισχύ. Όμως οι μηχανισμοί δεν εξαφανίζονται επειδή αλλάζει το πολίτευμα, οι άνθρωποι δεν εξαϊλώνονται, τα αρχεία δεν καίγονται όλα, οι σχέσεις δεν λύνονται με ένα δημοψήφισμα. Η μεταπολίτευση υποτίθεται ότι αποκαθιστά τη δημοκρατική νομιμότητα, αλλά δεν είναι καθόλου βέβαιο ότι αποξυλώνει το βαθύ κράτος. Πολλοί μηχανισμοί αλλάζουν απλώς γλώσσα. Το εθνικό φρον αποσύρεται, το ασφάλεια παραμένει. Ο κομμουνιστικός κίνδυνος αποχωρεί, η τρομοκρατία, η δημόσια τάξη, οι εθνικές απειλές και η ασύμμετρη απειλή αργότερα παραμένουν στη θέση τους. Και έτσι ο παλιός χρήσιμος άνθρωπος μετακινείται από το κράτος στην ιδιωτική ασφάλεια. Ποιος ήταν που εργαζόταν ο Διευθυντής της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών που παραιτήθηκε. Στο πολιτικό φακέλωμα στην πληροφορία,
από την αντικομμουνιστική βία στην προστασία, από την κρατική ανοχή στην επιχειρηματική βία, από το χαφιέ στο μεσάζοντα διαμεσολαβητή, από τον τραμπούκο στον πράβο, από τον παρακρατικό στον νονό. Δεν είναι μια ευθεία γραμμή, είναι μια υπόγεια συνέχεια. Και η Ελλάδα της μεταπολίτευσης ήθελε να πιστέψει ότι άφησε πίσω της το παρακράτος. Όμως η ιστορία σπάνια εξαφανίζεται, απλώς μεταλλάσσεται. Και έτσι το 1990 η νύχτα αποκτά γεωπολιτική. Η δεκαετία του 1990 παρατηρήσαμε τη διάλυση της ιταλικής πολιτικής ζωής όπως την γνωρίζαμε μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είναι μια μεγάλη τομή. 91, Μάστριχ. Η πτώση του τείχους του Βερολίνου, η κατάρρευση του Ανατολικού Μπλοκ, η διάλυση της Ιουγκοσλαβίας, η ανάδυση νέων βαλκανικών συνόρων, οι πόλεμοι, το εμπάρκο, τα όπλα, τα καύσιμα. Να που βρίσκεται η αφετηρία για τα ζητήματα που στέλνουμε τον άνθρακά μας, τον λιγνίτη. Οι μετακινήσεις πληθυσμών, τα εθνικά θέματα, όλα αυτά δημιουργούν μια νέα αγορά για τους ανθρώπους που κινούνται στον γκρίζο. Το οργανωμένο έγκλημα παρουσιάζει εδώ στην Ελλάδα μια ραδαία εξέλιξη από το τέλος της δεκαετίας του 1990 και μετά, σε συνάρτηση με τις σαρωτικές γεωπολιτικές αλλαγές στην Ευρώπη, την πτώση του τείχους, σύμφωνα με όλες τις εγκληματολογικές αναλύσεις. Αλλά η παλιότερη έκρηξη της Greek Mafia δεν σημαίνει ότι τότε γεννήθηκαν όλα. Σημαίνει ότι ένα πολύ παλιότερο υπόστρωμα βρήκε μια νέα οικονομία. Και η ελληνική νύχτα δεν ήταν μόνο πόρτες μαγαζιών, ήταν και δίκτυα. Δεν ήταν μια προστασία μόνο, ήταν και πληροφορία. Δεν ήταν μόνο εκβιασμός, ήταν διασύνδεση. Δεν ήταν μόνο Αθήνα, ήταν Βαλκάνια. Και εδώ εμφανίζεται το σκοτεινό νήμα των πρώην δικών δυνάμεων, των ανθρώπων της νύχτας, των Βαλκανικών πολέμων και των μυστικών αποστολών. Το Δήμα έχει γράψει για το Θεμιστοκλή Θέμη Παπαμαλή προϊοικά, μετέπειτα πρόσωπο της νύχτας, και σύμφωνα με άλλους εθελοντές στον πόλεμο της Βοσνίας, ότι είχε σημαντικό ρόλο στις επιχειρήσεις των Τίγρεων του Αρκάν, τραυματίστηκε στο μάτι και όταν επέστρεψε στην Ελλάδα, συνεργάστηκε με το Θέμη του Καλαποθαράκο και άλλες ομάδες της Αττικής ως ιδανικός εχέμηθος και κατασκευαστής βομβών. Αυτό από μόνο του στοιχείο είναι συγκλονιστικό. Όχι επειδή αποδεικνύει από μόνο του κάποιο κρατικό σχέδιο. Δεν το αποδεικνύει. Είναι συγκλονιστικό γιατί δείχνει ότι η νέα ύλη της νύχτας, ΟΙΚ, η ΕΚΑΜ, βλέπετε τις δολοφονίες που έγιναν την περίοδο τους ανθρώπους που συζητούσε ο Καραϊβάς, Βοσνία, Αρκάμ, βόμβες, παραστρατιωτική εμπειρία, ελληνικές ομάδες προστασίας. Λοιπόν, η νύχτα αποκτά στρατιωτική γνώση και η παρανομία αποκτά γεωπολιτικό, βιογραφικό και τα Βαλκάνια γίνονται σχολείο. Ο Θέμης Καλαποθαράκος, ο γνωστός ως βασιλιάς της Παραλιακής, δεν εμφανίζεται απλώς ως ένας άνθρωπος της νύχτας. Δημόσια ρεπορτάζ τον συνδέουν με γέφυρες ανάμεσα στις ελληνικές και σερβικές εγκληματικές ομάδες και τον κύκλο του Αρκάν. Αν δεν ξέρετε ποιος είναι ο Αρκάν, ανοίξτε έναν ιστορικό οδηγό. Το Δήμα έγραφε ήδη από το 2008 ότι μια διαβαλκανική μαφία και για τις σχέσεις του Καλαποθαράκου με τον Ζέλικο Ραζνάντοβιτς, τον διαβόητο Αρκάν, ως μικρό μόνο τμήμα ενός ευρύτερου πεδίου συνεργασίας ελληνικών και σερβικών συμμοριών. Και εδώ χρειάζεται μεγαλύτερη προσοχή. Δεν μπορούμε να μετατρέψουμε σε κάθε επαφή σε απόδειξη κρατικής καθοδήγησης, αλλά δεν μπορούμε και να προσποιηθούμε ότι οι βαλκανικές διαδρομές της νύχτας είναι άσχετες με το περιβάλλον των υπηρεσιών εθνικών θεμάτων και παρασκηνιακής πολιτικής εποχής. Στη δεκαετία 90, το κράτος, οι υπηρεσίες, οι εθνικές οργανώσεις, οι παραστρατιωτικοί, οι εθελοντές, οι άνθρωποι της νύχτας, οι επιχειρηματίες δεν ζούσαν σε στεγανούς κόσμους, αποκομμένοι. Και τα Βαλκάνια, όπως είναι σήμερα η Ελλάδα ένα ρευστό πεδίο, ήταν ρευστό πεδίο και στα ρευστά πεδία οι χρήσιμοι άνθρωποι αποκτούν αξία ακριβώς επειδή μπορούν να περάσουν από το ένα περιβάλλον στο άλλο. Και το κρίσιμο ερώτημα, μήπως η Greek Mafia δεν ήταν απλώς ένα εισαγόμενο αυθόρμητο εγκληματικό φαινόμενο, αλλά σε ένα τμήμα της υπήρξε προϊόν μιας εποχής που το εθνικό, το παρακρατικό, το ποινικό και το υπηρεσιακό συναντήθηκαν. Όχι ως ενιαία οργάνωση, όχι ως κινηματογραφική συνωμοσία, αλλά ως οικοσύστημα. Και τα οικοσυστήματα δεν χρειάζονται πάντα κεντρική διοίκηση,
χρειάζονται κοινά συμφέροντα, αμοιβές εξυπηρετήσεις, σιωπές, ενοχές και φόβο. Ο Νίκος Γρυλάκης είναι η μορφή κλειδί ακριβώς επειδή στέκεται σε αυτό το μετέχμιο. Υπηρεσία στρατός, πολιτικό παρασκήνιο, Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, Σκόπια Βαλκάνια, δημόσιο βιογραφικά ρεπορτάζ τον παρουσιάζουν τον άνθρωπο που υπηρέτησε την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών, εκπαιδεύτηκε σε θέματα κατασκοπίας, αντικατασκοπίας, ήταν ο στενός συνεργάτης του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Και αυτό από μόνο του φυσικά δεν είναι επιλήψιμο. Κάθε κράτος έχει ανθρώπους υπηρεσιών. Και κάθε κυβέρνηση έχει τους δικούς της ανθρώπους στο τμήμα της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών. Κάθε κυβέρνηση έχει συμβούλους. Κάθε εποχή κρίσης έχει παρασκηνιακές επαφές. Το ζήτημα είναι άλλο. Ότι ο ίδιος ιστορικός χώρος όπου κινούνται οι υπηρεσιακοί και πολιτικοί παράγοντες τέμνονται με πρόσωπα της νύχτας βαλκανικές επιχειρήσεις. Και τότε η δημοσιογραφική υποχρέωση δεν να βγάλει καταδίκη ή να ανοίξει αυτό το χάρτη. Και ο χάρτης δείχνει μια Ελλάδα όπου οι εθνικές υποθέσεις δεν διεξάγονται πάντα μόνο σε υπουργεία και πρεσβείες. Διεξάγονται σε ξενοδοχεία, σε γραφεία, σε παρασκηνιακές συναντήσεις, σε άτυπα δίκτυα, σε πρόσωπα χωρίς θεσμικό ρόλο, αλλά που έχουν πρόσβαση. Και το κρίσιμο δεν είναι αν υπάρχει ένα χαρτί που να γράφει «το κράτος ανέθεσε στη νύχτα». Το κράτος είναι επί δεκαετίες αυτό που καλλιεργεί μια κουλτούρα, όπου τέτοιες αναθέσεις, τέτοιες επαφές και τέτοιες ανοχές ήταν νοητές. Αν ήταν νοητές τώρα, το πρόβλημα είναι ακόμα βαθύτερο από το έγκλημα. Και πάμε στη δολοφονία του Παύλου Μπακογιάννη. Στα επίσημα δικαστικά αναγνωρισμένη στην ιστορία δολοφονίας του Παύλου Μπακογιάννη είναι 17 Νοέμβρη. Για τη δολοφονία κρίθηκαν ένοχοι τα πρόσωπα της οργάνωσης με το δικαστικό αφήγημα να τοποθετεί την ευθύνη στον κύκλο της 17 Νοέμβρη. Αυτό είναι το δικαστικό έδαφος. Δεν μπορεί και δεν πρέπει να παρακαμφθεί. Όμως υπάρχει και κάτι παράλληλο. Μαρτυρίες, υπενιγμοί, ισχυρισμοί για παρουσία και εμπλοκή ανθρώπων της νύχτας, οι οποίοι δεν έχουν αποδειχθεί ούτε δημόσια ούτε δικαστικά. Και εκεί πρέπει να είμαστε απολύτως καθαροί. Δεν μπορούμε να γράψουμε αν ο Μαναβιός, ο Καλιμόρος ή ο Κοσμόπουλος συμμετείχαν στη δολοφονία του Πακογιάννη. Μπορούμε όμως να γράψουμε και να πούμε ότι σε ορισμένες παράλληλες αφηγήσεις ή ισχυρισμούς εμφανίζονται ονόματα της νύχτας και ότι τα πρόσωπα αυτά ιστορικά κατέληξαν νεκρά σε εκτελέσεις και βία ξεκαθαρίσματα αμέσως μετά. Αυτό βέβαια δεν αποδεικνύει συμμετοχή, αλλά δημιουργεί ένα ερευνητικό ερώτημα. Γιατί κάθε φορά που η ιστορία πλησιάζει τη ζώνη όπου η τρομοκρατία, η νύχτα, οι υπηρεσίες και οι πολιτικοί μπορεί να τέμνονται, οι κρίκοι είτε να είναι νεκροί, είτε σιωπηλοί, είτε δικαστικά απομονωμένοι, μπορεί να είναι σύμπτωση. Μπορεί να είναι φυσική μοίρα των ανθρώπων της νύχτας, μπορεί να είναι η ανεξάρτητη πόλεμη του υποκόσμου, αλλά μπορεί και να είναι και κάτι άλλο. Η βία και η βίαιη οικονομία της σιωπής. Και η δουλειά του ερευνητικού αφηγήματος δεν είναι να αποφανθεί χωρίς αποδείξεις. Είναι να δείξει γιατί το ερώτημα αξίζει θεσμική έρευνα. Και σε αυτό το υπόβαθρο έρχεται η συνέντευξη του Σπύρου Νίνου στο Στέφανο Χίο, που αποκτά ιδιαίτερο βάρος. Όχι επειδή είτε πρέπει να γίνουν δεκτά όσα υπόθηκαν και ως αλήθεια. Αντιθέτως, επειδή ήταν τόσο βαριά, τόσο ακραία, τόσο ποινικά, τόσο πολιτικά εκρηκτικά, που η δημοσιογραφική και θεσμική λογική θα απαιτούσε το απλό, τη διερεύνηση. Στην απομαγνητοφώνηση, ο κύριος Νίνος εμφανίζει να διατυπώνει ισχυρισμούς για προτάσεις συμβολών θανάτων, σχέσεις με πρόσωπα του υποκόσμου, πολιτικές διασυνδέσεις, παλιές δολοφονίες, υπηρεσίες και πρόσωπα της οικογένειας. Αυτά παραμένουν ισχυρισμοί του ομιλητή και δεν μπορούν να παρουσιαστούν ως αποδεδειγμένα γεγονότα χωρίς ανεξάρτητη τεκμηρίωση. Αλλά ακριβώς επειδή παραμένουν οι ισχυρισμοί, το ερώτημα είναι τι έκανε η πολιτεία με αυτούς τους δύο ανθρώπους. Αν ήταν ψέματα, γιατί δεν υπήρξε μια σαρωτική δημόσια διάψευση συνοδευόμενη από νομική αντίδραση. Αν ήταν συκοφητείες, γιατί δεν είδαμε τη θεσμική θωράκιση των θυγόμενων προσώπων. Αν ήταν ενδείξεις εγκλημάτων, γιατί δεν έγινε μια εμφανής, μια δημόσια προκαταρκτική διερεύνηση. Αν ήταν παραλήρημα, γιατί δεν αντιμετωπίστηκαν με τέτοιο και ως τέτοιο και με πιστικό τρόπο. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο τι είπε ο κύριος Νίνος. Το πρόβλημα είναι η σιωπή μετά. Η ελληνική δημόσια ζωή είναι εθισμένη και συνηθισμένη στην υπερβολή. Όταν υπάρχουν στιγμές όπου η υπερβολή είναι τόσο βαριά που πρέπει να καταρρεύσει θεσμικά,
είτε να ανοίξει φάκελο, σιωπάμε. Δεν γίνεται ούτε το ένα ούτε το άλλο. Και η σιωπή γίνεται μέρος της υπόθεσης. Λιγότερο από ένα μήνα μετά, ο γιος του Σπύρου Νίνου, ο Δημήτρης Νίνος, βρέθηκε νεκρός στη Βιωτία. Δημοσιεύματα αναφέρουν ότι ο θάνατος αποδίδεται σύμφωνα με δημοσιογραφικές πληροφορίες και την ιατροδικαστική εκτίμηση σε αυτοχειρία. Αλλά τα τοπικά δημοσιεύματα κατέγραφαν ότι βρέθηκε μέσα στο αυτοκίνητο σε τραύμα από πυροβόλο όπλο, άλλο, και ότι οι αρχές εξέταζαν τα σενάρια και ο πατέρας αμφισβητούσε δημόσια την εκδοχή της αυτοχειρίας. Και εδώ χρειάζεται απόλυτη ακρίβεια. Δεν μπορούμε να πούμε ότι αποδείχθηκε δολοφονία. Η δημόσια διαθέσιμη γραμμή των αρχών έδειχνε αυτοχειρία. Μπορούμε να γράψουμε ότι ο θάνατος συνέβη σε ένα εξαιρετικά φορτισμένο πλαίσιο μετά από τις δημόσιες καταγγελίες του πατέρα. Και ο ίδιος ο πατέρας αμφισβήτησε την επίσημη εκδοχή και το ερευνητικό βάρος εδώ δεν είναι να αποφανθούμε. Αν αναρωτήσουμε σε μια χώρα με τέτοια ιστορία σιωπών, τι χρειάζεται για να πιστεί η κοινωνία ότι ένας τέτοιος θάνατος ερευνήθηκε μέχρι τέλους? Γιατί δεν ερευνήθηκε? Γιατί η εμπιστοσύνη δεν είναι αυτονόητη. Χτίζεται με διαφάνεια, αλλά μόνο που στην Ελλάδα υπάρχουν πολλά πέπλα. Και όπου η ιστορία έχει πολλά σκοτεινά δωμάτια, η διαφάνεια δεν είναι πολυτέλεια, είναι προϋπόθεση της κοινωνικής ειρήνης. Και η ελληνική υπόθεση δεν σταματά λοιπόν εδώ. Επιστρέφει με πολλές μορφές στον 21ο αιώνα. Ο Καραϊβάς δολοφονήθηκε το 2021 από το σπίτι του. Ήταν δημοσιογράφος με βαθιά γνώση του αστυνομικού ρεπορτάζ και της νύχτας. Δημόσια πρόσωπα και δημόσια ρεπορτάζ μίλησαν για πόρισμα της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, στον οποίο περιγράφονταν οι επαφές του Καραϊβάς με πρόσωπα που συνδέονταν με το χώρο του οργανωμένου εγκλήματος, ενώ καταγράφηκε και η εκδοχή ότι τέτοιες επαφές μπορούσαν να εντάσσονται στην επαγγελματική πραγματικότητα ενός αστυνομικού συντάκτη. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάθε σχέση ενός δημοσιογράφου με μια πηγή είναι ύποπτη. Στο αστυνομικό ρεπορτάζ οι πηγές είναι βρώμικες, συχνά είναι βρώμικες, γιατί το αντικείμενο είναι βρώμικο. Αλλά η σύμπτωση, από την άλλη μεριά, δημοσιογράφων, νύχτας, υπηρεσιών, ανθρώπων που υπηρετούσαν στην ΕΚΑΜ, παρακολουθήσεων και δολοφονιών, δημιουργεί ένα πεδίο που δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί σαν μια απλή αστυνομική υπόθεση. Στην περίπτωση του Στέφανου Χιου, δημοσιεύματα έχουν αναφέρει ότι ήταν ανάμεσα στα πρόσωπα που είχαν βρεθεί στο πεδίο των επισυνδέσεων της Εθνικής Υπηρεσίας για Predator. Και πάλι δεν μπορούμε να συνδέσουμε μηχανικά την απόπειρα δολοφονίας του με παρακολουθήσεις χωρίς αποδείξεις. Αλλά πρέπει να ρωτήσουμε, γιατί πρόσωπα που κινούνται γύρω από τα σκοτεινά πεδία εξουσίας, εγκλήματος και πληροφορίας εμφανίζονται ξανά και ξανά μέσα σε φακέλους, επιθέσεις, παρακολουθήσεις, σιωπές και δολοφονίες. Η δημοκρατία δεν κινδυνεύει μόνο όταν σκοτώνεται ένας δημοσιογράφος. Κινδυνεύει όταν η κοινωνία συνηθίζει να μην μαθαίνει ποτέ γιατί σκοτώθηκε. Είτε αφορά τον Καραϊβάς, είτε αφορά τον Κόλια. Στην κεντρική υπόθεση αυτού του αφηγήματος δεν είναι ότι όλα συνδέονται σε μια ενιαία συνωμοσία. Και αυτό θα ήταν εύκολο, εξαιρετικά θεαματικό και πολύ πιθανά θα ήταν και λάθος. Η κεντρική υπόθεση είναι πιο ψυχρή, πιο ανησυχητική και σε ορισμένες ιστορικές περιόδους το ελληνικό κράτος έχει αναπτύξει κουλτούρα χρήσης άτυπων ανθρώπων βίας. Στον Εφήλιο είπαμε αντικομμουνιστές, χαφιέδες, παρακρατικοί. Στη Χούντα καταστολή, φάκελοι, βασανιστές και δίχτυα. Στη μεταπολίτευση επιβίωση μηχανισμών, υπηρεσιακά κατάλοιπα, πολιτικά παρασκήνια. Στη δεκαετία του 90 Βαλκάνια, μυστικές αποστολές, άνθρωποι της νύχτας, πρώην ειδικές δυνάμεις, όπλα, βόμβες, διαθύνσιες συνδέσεις. Στον 21ο αιώνα η Greek Mafia, συμβόλαια θανάτου, θάνατοι δημοσιογράφων, Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών, παρακολουθήσεις και θεσμική δυσπιστία. Αυτό δεν είναι μια ευθεία γραμμή. Είναι ένας υπόγειος, υδροφόρος ορίζοντας. Και αν κοιτάξει κανείς προσεκτικά, το νερό ανεβαίνει πάντα από την ίδια κατεύθυνση. Από τη ζώνη όπου η επίσημη εξουσία χρειάζεται κάτι που δεν μπορεί να κάνει φανερά. Να είναι λοιπόν αυτό που ονομάζουμε το ανεπίσημο χέρι. Και το ανεπίσημο χέρι έχει ένα τρομερό πλεονέκτημα. Όταν κάνει τη δουλειά, το κράτος μπορεί να λέει ότι δεν γνωρίζω. Όταν αποτυχάνει, μπορεί να το θυσιάσει. Όταν ξέρει πολλά, μπορεί να το σωπάσει ή να σιωπήσει μόνο του. Μέσα από τη μακρά ιστορία πρέπει να τοποθετηθεί και η προφορική μαρτυρία της ομάδας Μπαχαλάκηδων. Αυτοί που πληρώνονται για να μπαίνουν σε διαδηλώσεις και να προκαλούν το χάος.
Εγώ προσωπικά έχω καταθέσει την δική μου μαρτυρία εδώ από το ραδιόφωνο τη βραδιά της δολοφονίας του παιδιού στα Εξάρχεια. Εδώ δεν υπάρχει εδώ, προς το παρόν, δημόσιο τεκμήριο που να αποδεικνύει το συγκεκριμένο περιστατικό, πέρα από τους αυτόπτωτες μάρτυρες. Πέρα από αυτά που βλέπουμε στα βίντεο, όταν μια ειρηνική διαδήλωση διαλύεται από αυτούς τους μπαχαλάκηδες. Η προβοκάτσια είναι τόσο παλιά όσο και η καταστολή. Δεν χρειάζεται πάντα να ελέγχεις το κίνημα. Αρκεί να ελέγχεις την εικόνα του. Δεν χρειάζεται, εννοούσα του Γρηγορόπουλου, του 16χρονου στα Εξάρχεια. Δεν χρειάζεται να διαλύσεις πολιτικά μια διαδήλωση. Αρκεί να την ταυτίσεις με σπασμένες βιτρίνες, φωτιές, φόβο, επεισόδια. Δεν χρειάζεται να πεις στην κοινωνία ότι οι διαδηλωτές είχαν άδικο. Αρκεί να την πείσεις ότι είναι επικίνδυνη. Έτσι, ο προβοκάτορας, που είναι ο πολιτικός εξάδελφος του παρακρατικού, ο ένας χτυπάει για να φοβήσει, ο άλλος χτυπάει για να δυσφημίσει. Και οι δυο υπηρετούν τον ίδιο στόχο, να μετατρέψουν το πολιτικό ζήτημα σε ζήτημα τάξης. Και θα σας θυμίσω την αφήγηση που σας έχω κάνει εδώ για το τι συνέβη όταν ήθελε η CIA να ανατρέψει τον Μοσαντέκ στην Περσία. Όταν απέτυχε τον πρωθυπουργό του, τον πρωθυπουργό της Περσίας, όταν απέτυχε ο εικονός του Ρούσβελτ, του Προέδρου του 1904, πήρε χρήματα. Πλήρωσε όλους τους εργάτες, λιμενεργάτες κτλ. Για να διαδηλώνουν υπέρ του Μοσαντέκ. Φτάνει μετά τη διαδήλωση να σπάνε και να καίνε. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσες φορές αυτό το έχουμε δει στην ελληνική πολιτική ιστορία. Σκεφτείτε τα Ιουλιανά, σκεφτείτε τη Μαρφίν. Αν η μαρτυρία είναι αληθινή, τότε δεν είναι απλώς μια ιστορία για λίγα χρήματα και κουκούλες. Είναι η συνέχεια μιας παλιά λογικής. Το κράτος, οι παρακρατικοί κύκλοι, να χρησιμοποιούν κοινωνικά προσωπία, εθνικόφωνες, αγανακτισμένους, αναρχικούς, χούλιγαν μπράβους για να πετύχουν αποτελέσματα που δεν θα μπορούσαν να τα φέρουν με τη θεσμική υπογραφή. Αν είναι ψευδής, παραμένει αποκαλυπτικό ότι μοιάζει πιστική σε μια κοινωνία που έχει μάθει να υποψιάζει. Ένα κράτος που δεν φτιάχτηκε από την ίδια, αλλά που φτιάχτηκε από άλλους, την ετερονομία για να την εξουσιάζει και να την υποτάσει, όπως συμβαίνει τα τελευταία 200 χρόνια στην Ελλάδα. Και από μόνο του αυτό είναι μια πολιτική παθολογία. Η Greek Mafia δεν πρέπει να ειδωθεί μόνο ως εγκληματολογικό φαινόμενο. Είναι πολιτικό απολύθωμα. Κουβάλα τρόπους, σχέσεις, ανοχές και τεχνογνωσίες από παλαιότερες εποχές. Ο μπράβος δεν είναι απλώς ένας μυς. Είναι μια πρόσβαση. Και ο πληροφοριοδότης δεν είναι απλώς μια πηγή. Είναι μια συναλλαγή και ανταλλαγή. Ο νονός δεν είναι απλώς ένας εγκληματίας. Είναι ένας κόμβος. Ο δημοσιογράφος του αστυνομικού ρεπορτάζ δεν είναι απλώς ένας παρατηρητής. Είναι πιθανώς κάτοχος μιας γνώσης που ενδιαφέρει πολλούς και ενοχλεί πάλους. Ο αστυνομικός δεν είναι πάντα μαδονοσιώκτης. Μπορεί να είναι πηγή, προστάτης, αντίπαλος, συνέτερος ή στόχος. Ο πολιτικός δεν είναι πάντα μόνο δέκτης ενημέρωσης. Μπορεί να είναι ωφελούμενος από τη σιωπή ή από μια βίαιη πράξη. Και η υπηρεσία πληροφοριών δεν είναι πάντα μόνο ένας μηχανισμός εθνικής ασφάλειας. Σε αδύναμα θεσμικά περιβάλλοντα, όπως είναι η πρόσφατη σύγχρονη ελληνική ιστορία, μπορεί να γίνει εργαλείο πολιτικής, εργαλείο ισχύος, φακελώματος ελέγχου, εκβιασμού και διαχείρισης των σκιών. Και το ερώτημα δεν είναι αν όλα αυτά συμβαίνουν πάντα. Το ερώτημα είναι ότι υπήρξαν αρκετές στιγμές στην ελληνική ιστορία όπου συνέβησαν ώστε να συγκροτούν παράδοση. Και αν έχει συγκροτηθεί παράδοση, τότε η διαφθορά δεν είναι μια παρέκκληση. Είναι μια κληρονομιά. Σε μεγάλες ερευνητικές υποθέσεις, η σιωπή δεν είναι απόδειξη ενοχής, αλλά είναι περιβάλλον που πρέπει να εξηγηθεί. Όταν ένας μάρτυρας λέει ακραία πράγματα και δεν συμβαίνει τίποτα, η σιωπή του μετά είναι ένα ερώτημα. Η σιωπή των άλλων. Όταν άνθρωποι της νύχτας εκτελούν ο ένας μετά τον άλλον και οι υποθέσεις μένουν θολές, η σιωπή πάλι είναι ένα ερώτημα. Όταν δημοσιογράφοι δολοφονούνται και οι διαδρομές του οργανωμένου εγκλήματος αγγίζουν υπηρεσίες, αστυνομία, δικαιοσύνη, πολιτική, επιχειρηματικά συμφέροντα, η σιωπή είναι ένα ερώτημα.
Όταν η ιστορία της χωροφυλακής, του παρακράτους, της κόκκινης της προβιάς, των Βαλκανικών αποστολών, της Greek Mafia αντιμετωπίζεται ως ασύνδετη σειρά επεισοδίων, η σιωπή είναι ένα ερώτημα. Και το πρόβλημα στην Ελλάδα δεν είναι ότι δεν έχει ιστορίες, είναι ότι δεν έχει θεσμική μνήμη. Καθώς κάθε υπόθεση παρουσιάζεται ως μεμονωμένο περιστατικό. Κάθε δολοφονία σαν ιδιωτικός λογαριασμός και κάθε προβοκάτσια σαν υπερβολή. Κάθε παρακολούθηση σαν ένα τεχνικό ζήτημα ή πρόβλημα. Και κάθε φάκελος σαν διοικητική πράξη. Και ποτέ δεν σχηματίζεται μια μεγάλη εικόνα. Και χωρίς τη μεγάλη εικόνα, η κοινωνία μένει αιχμάλουδο και του σιών και του φόβου. Το Watergate στις ΗΠΑ έγινε σύμβολο όχι επειδή μια ομάδα διέριξε ένα γραφείο. Έγινε σύμβολο επειδή η διάρρηξη αποκάλυψε ένα σύστημα πολιτικής κατάχρησης, παρακολούθησης, ψεύδους και συγκάλυψης. Το ελληνικό αντίστοιχο ίσως δεν είναι ένα περιστατικό. Ίσως είναι η αδυναμία να ερευνηθεί η συνέχεια. Το ελληνικό Watergate μπορεί να μην είναι ένα κοριό σε ένα γραφείο. Μπορεί να είναι το νήμα που ενώνει τη βρετανικά επιτηρούμενη ανασυγκρότηση χωροφυλακής, το κράτος των φρονημάτων, το παρακράτος του Λαμπράκη, τα μυστικά stay behind δίκτυα, τη μεταπολίτευση που δεν αποξύλωσε το βαθύ κράτος, τα Βαλγάνια της δεκαετίας του 90, τη στρατιωτικοποιημένη νύχτα, τους βομβιστές, τους νονούς, τους δημοσιογράφους, τις παρακολουθήσεις, τη σιωπή και το coup d'etat που έγινε με πρόσχημα την αποχοντοποίηση στο δικαστικό σώμα. Όχι ως μια ενιαία συνωμοσία. Η μέθοδος είναι απλή. Όταν το κράτος δεν θέλει να φαίνεται, δανείζεται χέρια. Και όταν ο υπόκοσμο θέλει ασυλία, δανείζει υπηρεσίες. Και όταν η πολιτική θέλει πληροφορίες, κοιτάζει προς τους φακέλους. Και όταν οι φάκελοι γίνονται επικίνδυνοι, εξαφανίζονται ή θάβονται. Και όταν οι άνθρωποι ξέρουν πολλά, ή πεθαίνουν, ή σιωπαίνουν, ή γελιοποιούνται. Και αυτό είναι ένα ερώτημα. Όχι αν υπάρχει ένας μεγάλος εγκέφαλος, αλλά αν υπάρχει μια μεγάλη συνήθεια. Και οι συνήθειες των λαών και των κρατών είναι συχνά πιο επικίνδυνες από τις συνωμοσίες. Δεν μπορούμε να ισχυριστούμε ότι όλα αυτά έχουν αποδειχτεί. Δεν μπορούμε να πούμε ότι ο Γρυλάκης διεύθυνε τη νύχτα, ότι οι άνθρωποι της νύχτας συμμετείχαν σε πολιτικές δολοφονίες ή ότι η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών ήλεγε δημοσιογράφος και ότι κάθε θάνατος ήταν εκαθάριση και ότι κάθε μπαχαλάκιας είναι προβοκάτορας και ότι η σιωπή είναι συνοχή. Αυτό βέβαια θα ήταν ανεύθυνο. Μπορούμε όμως να θέσουμε τα ερωτήματα που μια σοβαρή δημοκρατία θα έπρεπε να τα έχει θέσει μόνη της. Γιατί η μεταπολεμική ασφάλεια στην Ελλάδα οικοδομήθηκε, για παράδειγμα, με μια τόσο ισχυρή βρετανική καθοδήγηση. Πόσοι άνθρωποι της κατοχής και της μετεμφυλιακής βίας επανεντάχθηκαν ως αντικομμουνιστές να είναι χρήσιμοι. Πόσα βαθιά αποξυλώθηκαν οι παρακρατικοί μηχανισμοί το 1974. Τι έγιναν οι άτυποι άνθρωποι της ασφάλειας όταν ο αντικομμουνισμός έπαψε να είναι η επίσημη κρατική θρησκεία. Πώς συνδέθηκαν οι Βαλκανικοί πόλεμοι με την ελληνική νύχτα. Τι ρόλο έπαιξαν οι ειδικές δυνάμεις, οι ΤΑΕΚΑΜ και πρώην αστυνομικοί και πληροφοριοδότες και άνθρωποι των υπηρεσιών στη διαμόρφωση της Greek Mafia. Και πώς οι υποθέσεις των δολοφονιών της νύχτας έμειναν θολές και αδιερεύνητες. Γιατί οι ισχυρισμοί του Νίνου δεν φαίνεται να προκάλεσαν δημόσια θεσμική έκρηξη ανάλογη του περιεχομένου τους. Πόσο διαφανώς ερευνήθηκε ο θάνατος του γιού του. Γιατί οι δημοσιογράφοι που κινούνται στα σύνορα εγκλήματος και κρατικής πληροφορίας βρίσκονται νεκροί, πυροβολημένοι, παρακολουθούμενοι ή εκτεθειμένοι σε φακέλους. Και τελικά, μήπως η ελληνική νύχτα δεν είναι το αντίθετο του κράτους, αλλά είναι ένα από τα παλιά του εργαλεία που ξέφυγε, αυτονομήθηκε και επέστρεψε ως τέρας. Η εύκολη ιστορία λέει ότι η Greek Mafia γεννήθηκε όταν ανοίξαν τα σύνορα, ήρθαν τα Βαλκάνια, μπήκαν όπλο. Φούντωσαν τα μαγαζιά από το χρήμα που έρεε στις τσέπες των Ελλήνων, πλούτησαν οι μπράβοι και άρχισαν τα συμβόλαια θανάτου. Η δύσκολη ιστορία είναι κάτι πιο σκοτεινό. Ότι πριν από όλα αυτά υπήρχε ήδη μια τεχνογνωσία, υπήρχε ήδη η ιδέα ότι ένας παράνομος μηχανισμός είναι χρήσιμος, υπήρχε ήδη η πρακτική του φακέλου, της παρακολούθησης, της προβοκάτσιας, της πολιτικής βίας, χωρίς υπογραφή, με το ανεπίσημο χέρι. Και η δεκαετία του 90 δεν γέννησε το τέρας από το μηδέν, του έδωσε απλώς νέα αγορά. Αν η δημοκρατία φοβάται τέτοια ερωτήματα, τότε το πρόβλημα δεν είναι το ερώτημα. Είναι η ίδια μας η δημοκρατία.